Τώρα μπορεί κάποιοι να με πείτε ανώμαλο. Εντάξει, πείτε με ανώμαλο. Έχει 40 βαθμούς και μόλις έφυγα από το γυμναστήριο και έχω να δηλώσω ότι σε αυτές τις θερμοκρασίες γίνεται καλύτερη γυμναστική. Γιατί? Πρώτον, επειδή υπάρχει ένας βαθμός, λόγω της ζέστης, υπάρχει ένας βαθμός δυσκολίας παραπάνω στην άσκηση. Οπότε και η απόδοση είναι μεγαλύτερη, το αποτέλεσμα, οι καύσεις και τα λοιπά. Τρως μεγαλύτερο ζόρι εν ολίγης, οπότε η γυμναστική είναι πολύ πιο αποδοτική. Δεύτερον, αφού υδρώνεις εδώ έξω και πεθαίνεις από τον υδρότα στον πλανήτη, γιατί να μην υδρώνεις εκεί μέσα? Τουλάχιστον εκεί μέσα έχει air condition, οπότε οι συνθήκες είναι καλύτερες. Και τέλος, με αυτή τη ζέστη δεν πάει πολύ κόσμο στο γυμναστήριο, οπότε λίγος κόσμος και καλός στα γυμναστήρια, πιο ποιοτικός, να το πω έτσι. Εσείς οι φλόροι που ζεσταίνεστε και δεν μπορείτε να πάτε γυμναστήριο με αυτή τη ζέστη, Γιώργος, άντε παιδιά.